Χαίρετε. Σας ενημερώνουμε και παρουσιάζουμε μια νέα πραγματική εταιρεία με την ονομασία Karatbars International. Τα κεντρικά γραφεία της εταιρείας βρίσκονται στη Στουτγκάρδη, στη Γερμανία. Όπως επίσης υπάρχουν γραφεία στο Μπελίζ, στη Λατινική Αμερική, στη Νέα Υόρκη, στη Wall Street και για την αγορά της Ασίας στην Ταϊλάνδη. Έπονται και άλλα. Ο ιδρυτής της εταιρείας ονομάζεται Harald Seyss, ο οποίος το 2011 έχει ιδρύσει αυτή τη νέα μεγάλη οικονομική ευκαιρία για όλους μας. Η εταιρεία διαθέτει ιδιόκτητο θησαυροφυλάκιο στη Φραγκφούρτη, όπου ήταν το πρώην κτίριο όπου τύπωνα τα παγιά χαρτονομίσματα τους οι Γερμανοί, και έχει ειδικά επιλεχθεί αυτό το κτίριο για λόγους ασφαλείας. Όπως επίσης έχει στην κατοχή της ιδιόκτητο χρυσορυχείο. Το προϊόν της εταιρείας είναι ο χρυσός. Είναι το πολυτιμότερο και το πιο αναγνωρισμένο μέταλλο σε ολόκληρο τον κόσμο. Όλα τα κράτη το αναγνωρίζουν και το σέβονται. Και η παγκόσμια οικονομία βασίζεται πάνω στο χρυσό και όχι σε οποιοδήποτε άλλο μέταλλο. Ο χρυσός από τη Karatbars είναι πιστοποιημένος χρυσός από όλους τους κατασκευαστές και από το LBMA. Το LBMA είναι ένας παγκόσμιος οργανισμός που εδρεύει στο Λονδίνο και είναι ο μοναδικός οργανισμός από όπου γίνονται όλες οι αγοραπολισίες χρυσαφιού και ασημιού καθημερινώς ανά το παγκόσμιο. Άρα το να έρθει το LBMA να υπογράψει για το χρυσό της Karatbars προϋποθέτει καθαρότητα, την καλύτερη ποιότητα και την καλύτερη τιμή παγκοσμίως για το χρυσό της Karatbars. Όπως βλέπετε στο πλάνο σας, ο χρυσός έρχεται σε 1 γραμμάριο, σε πλακίδιο 1 γραμμαρίου και είναι 999,924 καρατίο. Έρχεται σε σχήμα πλαστικής κάρτας σαν Visa και αυτό για πολλούς και διάφορους λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι το 1 γραμμάριο είναι πολύ πιο δύσκολο να παραποιηθεί, να πλαστογραφηθεί από τον οποιοδήποτε. Πρέπει να έχετε υπόψη σας ότι πάνω σε ένα ράβδο χρυσού μπορεί κάποιος κάλλιστα και πολύ πιο εύκολα να παραποιήσει, να αφαιρέσει κάποια γραμμάρια χρυσού και να βάλει στη θέση του χρυσαφιού κάποιο άλλο υλικό χωρίς κανένας να το καταλαβαίνει φυσικά και διατηρώντας και το βάρος του. Σε πλακίδιο 1 γραμμαρίου, το οποίο είναι κάθε πλακίδιο υπάρχει και ένας αριθμός και κάποιες πιστοποίησεις πάνω, είναι πάρα πολύ δύσκολο μέχρι αδύνατο κάποιος να παραποιήσει το 1 γραμμάριο. Όπως επίσης υπάρχουν οι κλασικές κάρτες, υπάρχουν κάρτες οι οποίες έχουν οποιοδήποτε λογότυπο επάνω, όπως διάφορες χώρες, διάφορες μάρκες αυτοκινήτων, έχουν συνάψει συμφωνίες με τη Mercedes, με την BMW, με την Audi, τη Lotus, τη Lexus και άλλες πολλές αυτοκινητοβιομηχανίες, ώστε να έχουν το δικαίωμα χρήσης των αυτοκινήτων και των λογοτύπων. Όπως επίσης είναι η μοναδική δικτυακή εταιρεία παγκοσμίως όπου έχει συνάψει συμφωνία με το Βατικανό και έχει το δικαίωμα να χρησιμοποιεί το λογότυπο του Βατικανού, όπως και τον Ιωάννη Πάπα. Μπορεί σε Ελλάδα και Κύπρο να μην δίνουμε τόση σημασία όσον αφορά το όνομα Βατικανό, όμως πιστέψτε με, στο εξωτερικό ακολουθούν
πάρα πολλά εκατομμύρια το Βατικανό. Δεν έχει γίνει τυχαία αυτή η συμφωνία. Και φυσικά από την πλευρά του Βατικανού να εμπιστεύετε την αποταμίευση, σας παρακαλώ, ή την επένδυση σε χρυσό στην Karatbars International. Ας πούμε κάποια λόγια για τα διάφορα νομίσματα του κόσμου και την υποτίμηση τους. Το δολάριο από το 1900 μέχρι και το 2010 έχει χάσει πάνω από 95% της αξίας του. Δηλαδή ένα χαρτονόμισμα των 100 δολάριων σήμερα αξίζει 2 δολάρια. Το ευρώ από την πρώτη μέρα που έχει δημιουργηθεί έχει χάσει πάνω από 52% της αξίας του. Το ίδιο και η αγγλική στερλίνα. Γιατί όμως? Αυτό έχει γίνει λόγω του πληθωρισμού. Δηλαδή στο πέρασμα όλο αυτό το χρόνο έχουμε περάσει και άλλες περιόδους κρίσης, πολέμους, εμφυλίους. Η κάθε χώρα θέλοντας να ενισχύσει την οικονομία της, και φυσικά λαθασμένα, η πρώτη κίνηση που έκαναν είναι να τυπώνουν χρήμα. Όταν ένα κράτος σήμερα τυπώνει χρήμα, αυτομάτως το χαρτονόμισμα αυτού του κράτους υποτιμάται απευθείας. Η Αμερική έχει τυπώσει αρκετές φορές δολάριο, με αποτέλεσμα στο πέρασμα των χρόνων να υποτιμηθεί πάρα πολύ το δολάριο. Το ίδιο και με το ευρώ, το ίδιο και με τη στερλίνα. Πάντοτε θα έρθει μία περίοδος που θα υπάρξει κάποια κρίση. Αυτή τη λύση την εφαρμόζουν πάρα πολλά χρόνια οι ηγέτες των κρατών, διότι είναι και η πιο εύκολη λύση. Όμως υποτιμάται το χαρτονόμισμα. Και αυτά που παίρναμε πριν 5 χρόνια δεν αξίζουν σήμερα τα ίδια αυτά λεφτά. Δηλαδή καταλαβαίνουμε με λίγα λόγια ότι τα ψεύτικα χαρτονομίσματα που κρατάμε είναι σχεδόν άχρηστα. Πρέπει να κατανοήσουμε ότι το πραγματικό χρήμα δεν είναι τα χαρτονομίσματα, αλλά ο χρυσός. Όλα τα κράτη στηρίζονται πάνω στα αποθέματα χρυσού τους. Γι' αυτό και πολύ μεγάλες χώρες όπως Ρωσία, Αμερική, Γερμανία, Ιταλία, Καναδάς, αραβικές χώρες και πολλές άλλες χώρες αυξάνουν καθημερινώς τα αποθέματα χρυσού, διότι ξέρουν ότι ο χρυσός είναι το πραγματικό χρήμα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Το 2008 άρχισε μια τεράστια παγκόσμια κρίση με καταστροφικές συνέπειες για ολόκληρο τον πλανήτη. Άρχισε αυτή η κρίση από την Αμερική, φταρνίστηκε η Αμερική, αρρώστησε όλος ο πλανήτης. Εκτός από ότι έχει υποτιμηθεί πάρα πολύ το δολάριο, φυσικά έχουμε όλοι επηρεαστεί. Γιατί? Όλες οι οικονομίες του κόσμου στηρίζονται πάνω στο χρυσό. Ο χρυσός είναι συνδεδεμένος με το δολάριο και με το δολάριο είναι συνδεδεμένο όλα τα άλλα νομίσματα όπως ευρώ, γεν, στερλίνα. Όταν υποτιμήθηκε πάρα πολύ το δολάριο, έχουν αυτόματα υποτιμηθεί και όλα τα άλλα χαρτονομίσματα, τα άλλα currencies, νομίσματα. Με συνέπεια, εκτός από αυτού και από άλλους παράγοντες, με συνέπεια όλος ο πλανήτης ακόμα και σήμερα να αγωνίζεται να ορθοποδήσει τις οικονομίες τους. Δεν είναι καθόλου εύκολο να ορθοποδήσει και να επανέλθει μια οικονομία όπως ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Γι' αυτό δυστυχώς
θα συνεχίσει για πάρα πολύ ακόμα αυτή η παγκόσμια οικονομική στενότητα που περνά ο περισσότερος κόσμος. Στην Κύπρο μας, το Μάρτιο του 2013, ένα πρωινό, είχε ξυπνήσει ο κόσμος και είδε ότι κάποιοι είχαν βάλει τα χέρια τους μέσα στους λογαριασμούς των ανθρώπων. Δηλαδή για πρώτη φορά άγγιξαν τα προσωπικά δεδομένα, τα προσωπικά λεφτά, την προσωπική περιουσία του κόσμου μέσα στις τράπεζες. Αυτό, αν το έκανα μία φορά, θα το ξανακάνω και να είστε σίγουροι γι' αυτό. Η Κύπρος ήταν η αρχή. Ήταν η αρχή για ολόκληρη την Ευρώπη. Ποιος εμπιστεύεται σήμερα τις τράπεζες? Τις άλλοτε κρατεές πανδύναμες τράπεζες? Κανένας. Είναι εντελώς ανόητο σήμερα κάποιος να αποταμιεύει 50 ευρώ το μήνα ή 100 ευρώ το μήνα, αν του περισσεύουν, σε τράπεζα. Γιατί πολύ απλά τα λεφτά που θα αποταμιεύει κάποιος σήμερα, σε 2, σε 3, σε 5 χρόνια δεν θα αξίζουν το ίδιο. Θα είναι ακόμα πιο κάτω. Δεν συμφέρει, δεν υπάρχει πλέον εμπιστοσύνη στις τράπεζες και αν κάποιος σήμερα έχει μεγάλη ποσότητα μετρητών ή θέλει να αποταμιεύσει, η καλύτερη και η πιο ασφαλή μέθοδος αποταμίευσης και παράλληλα επένδυσης φυσικά είναι ο χρυσός. Υπάρχει πάνω από 6.000 χρόνια και θα συνεχίζει να υπάρχει. Γιατί, θα το ξαναλέω και θα το ξαναλέω, είναι το πραγματικό χρήμα και όχι τα ψεύτικα χαρτονομίσματα που κρατάμε. Δεν είναι καθόλου, μα καθόλου τυχαίο που έχουν γεμίσει όλοι οι δρόμοι και σε Ελλάδα και σε Κύπρο καταστήματα κάθε λογής όπου αγοράζουν χρυσό. Δεν είναι καθόλου τυχαίο. Αυτό δεν υπήρχε πριν 3 και 4 και 5 χρόνια. Γιατί σύμφωνα με οικονομικούς αναλυτές η επόμενη 15 ετία είναι η 15 ετία του χρυσού, του πολυτιμότερου μετάλλου στον κόσμο. Ναι, φυσικά υπάρχουν και άλλα μέταλλα, όπως ασίμι, σμαράγδι, διαμάντι, ρουμπίνι, πλατίνα. Όμως η παγκόσμια οικονομία δεν βασίζεται πάνω σε διαμάντια ή πλατίνα ή οποιοδήποτε άλλο μέταλλο, αλλά μόνο σε χρυσό. Όταν ένα κράτος σήμερα θέλει να δανειστεί, τι κάνει? Τι βάζει εγγύηση? Το χρυσό. Δεν βάζει κανένα κράτος στον κόσμο οποιαδήποτε άλλη εγγύηση, ούτε είναι αποδεκτή οποιαδήποτε άλλη εγγύηση εκτός από το χρυσό. Γι' αυτό και όλες οι χώρες, οι περισσότερες οι χώρες, αυξάνουν καθημερινά το χρυσό τους, γιατί βλέποντας αυτή τη παγκόσμια κρίση και αυτή τη μη σταθεροποίηση της οικονομίας, για να είναι πολύ πιο σίγουροι και να έχουν και τις χώρες τους και τον κόσμο τους πολύ πιο ασφαλές, αυξάνουν τα αποθέματα χρυσού. Τι δυνατότητες έχουμε μέσω της Karatbars International? Η πρώτη δυνατότητα που έχουμε όλοι το δικαίωμα να αποταμιεύουμε και να επενδύουμε σε χρυσό 1 γραμμάριο το μήνα, και αυτό εάν το επιθυμούμε, δηλαδή να είμαστε πελάτες της εταιρείας. Ο χρυσός έρχεται ακριβώς όπως το βλέπετε σε αυτήν εδώ την εικόνα. Αυτή είναι η κλασική κάρτα.
με όλες τις πιστοποιήσεις, την καλύτερη ποιότητα, καθαρότητα, 29,99,9, 24 καρατίο, πιστοποιημένο από το LBMA, τον παγκόσμιο οργανισμό που εδρεύει στο Λονδίνο και είναι υπεύθυνο για όλες τις συναλλαγές που γίνονται καθημερινά σε χρυσάφι και ασήμι. Κάτι άλλο που πρέπει να ξέρετε, να γνωρίζουμε, είναι ότι καθημερινώς διακινούνται $3 εκατομμύρια σε συναλλαγές. Το 1/3 του τρισεκατομμυρίου καθημερινώς συναλλάσσεται σε χρυσό, ασήμι και πετρέλαιο. Είναι το 1/3 του τρισεκατομμυρίου και αυτό γίνεται καθημερινά σε χρυσό, ασήμι και πετρέλαιο. Αυτά για να καταλάβετε πόση μεγάλη σημασία και παγκόσμιο ενδιαφέρον υπάρχει για το χρυσό. Υπάρχει επίσης η δυνατότητα, εκτός από την αποταμίευση και παράλληλα επένδυση σε 1 γραμμάριο χρυσού, η δυνατότητα για δώρα. Η εταιρεία μας παρέχει όλες αυτές τις κάρτες και πολλές άλλες φυσικά. Βλέπετε κάποιες από τα ωραία design, τα οποία μπορεί οποιοσδήποτε επιχειρηματίας, οποιοσδήποτε που θέλει να κάνει ένα δώρο σε γνωστούς, φίλους, στη γυναίκα του, στον οποιοδήποτε, σε βαφτίσια, σε γάμους, ένα δώρο εκτίμησης, σεβασμού, μπορεί σας παρακαλώ να αγοράσει 1 γραμμάριο χρυσού και να έρθει μια κάρτα με ό,τι λογότυπο θέλει. Μπορεί να γράφει καλά Χριστούγεννα, Merry Christmas, να έχει διάφορες χώρες επάνω, για τον Άγιο Βαλεντίνο, για επέτειο, για γενέθλια, δώρο για ένα μόρο, τα πάντα. Είναι εντυπωσιακό δώρο. Είναι το πιο εντυπωσιακό δώρο το οποίο κάποιος πιστεύω ότι μπορεί να κάνει σε ένα δικό του πρόσωπο. Έχουμε συνηθίσει να σπαταλάμε, να ξοδεύουμε 50-60 ευρώ να πάρουμε ένα γλυκό, μπαλόνια, ρούχα ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό είναι πρωτοποριακό, είναι πολύ ωραίο. Δεν νομίζω να υπάρχει άνθρωπος που να του κάνετε μία κάρτα σε σχήμα βίζας με ένα οποιοδήποτε λογότυπο, που παρεπιπτόντως μπορείτε να έχετε το δικό σας λογότυπο, αν πρόκειται για ξενοδοχείο, δικηγορικό γραφείο, λογιστικό γραφείο ή οποιοδήποτε φιλανθρωπικό ίδρυμα και θέλετε να ευχαριστήσετε τους πελάτες σας και να τους δείξετε την εκτίμηση και το σεβασμό, μπορείτε να δώσετε στην εταιρεία το δικό σας logo, το δικό σας design και να σχεδιαστεί αποκλειστικά για σας. Και στη μέση φυσικά ένα πλακίδιο του 1 γραμμαρίου καθαρότατου χρυσού. Κανένας δεν πρόκειται να το πετάξει, κανένας δεν πρόκειται να το πουλήσει, πάντα όλοι θα το έχουν σπίτι τους σαν ένα εθήμιο. Αυτό θα μπει μέσα σχεδόν σε όλα τα σπίτια, διότι είναι κάτι το πολύ ωραίο και το πολύ εντυπωσιακό. Φανταστείτε το. Τώρα, έχουμε μιλήσει για την Karat Bars, για το χρυσό και τι δυνατότητες υπάρχουν για κάποια άτομα ώστε να πρέπει να ενταχθούν ή να θέλουν να ενταχθούν στην Karat Bars. Αποταμίευση, επένδυση, είδη δώρου. Όμως, στη Karat Bars International μπορεί οποιοσδήποτε να συνεργαστεί, να γίνει affiliate, συνεργάτης δηλαδή της εταιρείας, και παράλληλα να κερδίζει και ένα
έξτρα εισόδημα ή ένα πάρα πολύ ικανοποιητικό εισόδημα από το σπίτι του. Μπορεί κάποιος να δουλέψει αυτή την εταιρεία αποκλειστικά από τον υπολογιστή του, με τη νέα ιστοσελίδα που έχει η εταιρεία και τη δυνατότητα κάποιος πραγματικά να δουλεύει από τον υπολογιστή του, ή για τον οποιοδήποτε ο οποίος μπορεί να μην είναι καλός με τον υπολογιστή αλλά να είναι καλός πιο παραδοσιακά. Δουλεύετε με όλους τους τρόπους. Πολύ απλά μπαίνοντας και στο να γίνετε συνεργάτες. Γιατί κάποιος να ενταχθεί στη Karatbars International? Αποταμίευση και επένδυση. Εντυπωσιακά δώρα για όλους. Για εσάς, για εμάς, για επιχειρηματίες, για τους πάντες. Υπάρχει ένα εξαιρετικό πλάνο αμοιβών που πάρα πολλοί θα ζήλευαν. Το προϊόν είναι ο χρυσός που σήμερα και πάντοτε όλοι το γνωρίζουν και το γνώριζαν και κανένας δεν μπορεί να το αμφισβητήσει. Δεν πουλάτε χρυσό. Με το όνομα μόνο χρυσός υπάρχει άλλη βαρύτητα σε αυτό το προϊόν. Είναι το πραγματικό χρήμα. Είναι μια σοβαρότατη πραγματική εταιρεία με πραγματικά γραφεία σε όλο τον κόσμο, με δικό της χρυσορυχείο και θησαυροφυλάκιο για δωρεάν φύλαξη του χρυσού σας, εγγεγραμμένη με αριθμό μητρώου κανονικά στη Γερμανία, άρα διέπεται και κάτω από αυστηρούς γερμανικούς νόμους. Υπάρχει δυνατότητα εισοδημάτων χωρίς κανένα περιορισμό από το σπίτι σας και τον υπολογιστή σας, άρα πολύ πιο γρήγορη και παγκόσμια ανάπτυξη, και για όσους είναι πιο παραδοσιακοί μπορούν φυσικά να το κάνουν και παραδοσιακά. Ένα άλλο πολύ θετικό είναι ότι η εγγραφή στην εταιρεία μας είναι εντελώς δωρεάν, χωρίς καμία δέσμευση από δική σας πλευράς, και η είσοδος στο δικό σας ηλεκτρονικό γραφείο, μελετώντας αναλυτικότατα την εταιρεία και το πλάνο αμοιβών, υπάρχουν όλες οι λεπτομέρειες μέσα στο ηλεκτρονικό γραφείο σας προς μελέτη. Από τη στιγμή που εγγράφεστε εντελώς δωρεάν, παρακαλώ, αυτόματα κλειδώνετε και τη θέση σας πάνω στο δίκτυο της εταιρείας, και η οποία δεν χάνεται ποτέ. Υπάρχουν 7 διαφορετικοί τρόποι πληρωμών. Μπορείτε να εκμεταλλευτείτε, να ανοίξετε δηλαδή και τους 7 τρόπους πληρωμών, ξεκινώντας μόνο από 99 ευρώ, τα οποία μόνο μία φορά πληρώνονται και ποτέ ξανά. Υπάρχουν 5 διαφορετικά επιχειρηματικά πακέτα ξεκινήματος. Starter Packets. Διαλέγετε το πακέτο που θέλετε και που μπορείτε, πληρώνετε μία φορά για να έχετε τη δυνατότητα να αντιπροσωπεύετε την εταιρεία, όπως επίσης και στο κάθε πακέτο μέσα υπάρχουν bonus card, χρυσάφι και πολλά άλλα, τα οποία σας δίνει τη δυνατότητα να κερδίζετε προμήθειες από πελάτες ή από συνεργάτες από όλο τον κόσμο, χωρίς κανένα περιορισμό. Ένα άλλο σημαντικό είναι ότι δεν υπάρχουν μηνιαίες συνδρομές. Ούτε μηνιαία συνδρομή, ούτε οποιαδήποτε κατανάλωση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που λέμε. Πάρα πολλές εταιρείες, πολύ διαφορετικές, με άλλη φιλοσοφία και δικαίωμα της κάθε εταιρείας να λειτουργά με τον τρόπο που λειτουργά. Υπάρχουν κάποιες συνδρομές ή κάποια συνδρομή σε στυλ κατανάλωσης. Αυτό που ξέρουμε είναι ότι αυτά είναι λεφτά που κάθε μήνα πρέπει κάποιος
ο πελάτης, ο συνεργάτης να τα επομίζεται. Άρα είναι ένα επιπλέον κόστος. Εδώ δεν υπάρχει τέτοια ανησυχία, ούτε τέτοια πίεση. Δεν υπάρχουν μηνιαίες συνδρομές. Αγοράζετε ένα επιχειρηματικό πακέτο, εάν θέλετε να γίνετε συνεργάτης. Αν όχι, μπορεί πολύ απλά να είστε πελάτες και να κερδίζετε και λεφτά από άλλους πελάτες. Αν θέλετε όμως επιπλέον λεφτά, θα πρέπει να συνεργαστείτε με την εταιρεία. Πρέπει να γνωρίζετε ότι το δικτυακό μάρκετινγκ είναι ο μεγαλύτερος εργοδότης παγκοσμίως και προσφέρει τεράστιες προοπτικές ανέλυξης. Είναι το μέλλον. Πλέον αυτή η εργασιακή εμπειρία που είχε ο κόσμος πιο παλιά δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει πλέον. Είναι συμβατικές δουλειές όπου ανταλλάσσουμε 8 ώρες την ημέρα με κάποια λεφτά. Αν δουλέψετε θα πληρωθείτε. Αν όχι, δεν θα πληρωθείτε. Στο δικτυακό μάρκετινγκ δουλεύετε, ασχολείστε για 1 χρόνο, 2, 3, 5 χρόνια. Σκληρά ασχολείστε. Μετά έχετε το δικαίωμα και τη δυνατότητα να απολαμβάνετε τους καρπούς των προσπαθειών σας. Αυτό μόνο το δικτυακό μάρκετινγκ σας το δίνει, το οποίο λέγεται παθητικό εισόδημα και είναι το όνειρο όλων των ανθρώπων. Εκτός βλέπουμε τι γίνεται γύρω μας καθημερινά. Οποιοσδήποτε εργοδότης, και αυτή είναι η πραγματικότητα, όπως σας προσλαμβάνει, σας απολύει και χωρίς κανένα ιδιαίτερο λόγο. Δεν έχει δουλειά, φεύγετε. Θέλει να μειώσει το μισθό σας, θα το μειώσει. Δεν πάει να διαμαρτυρηθείτε, δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα. Πολύ απλά, μειώνω το μισθό σου. Πάρτο ή φύγε. Δηλαδή, αυτές είναι οι πραγματικότητες. Ποτέ μα ποτέ δεν θα μπορέσετε να εκτιμηθείτε επί το πλείστον από τους εργοδότες για τη δουλειά που προσφέρετε τόσα χρόνια στην εταιρεία του συγκεκριμένου εργοδότη. Γι' αυτό πλέον εργασιακή ασφάλεια σε μια συμβατική δουλειά δεν υπάρχει. Μπόνουσες. Η εταιρεία σε πάρα πολύ σοβαρά άτομα συνεργάτες, οι οποίοι πραγματικά θα ασχοληθούν με αυτή την νέα επιχειρηματική ευκαιρία, δίδει κάποια πολύ ωραία δώρα, όπως χρυσό iPhone, ένα ταξίδι πολυτελείας στον Ντουμπάι, ταξίδι σε όλο τον κόσμο με το πιο υπερπολιτελές σκάφος, ένα χρυσό Rolex, ένα καινούριο αυτοκίνητο μάρκας BMW, ένα καινούριο αυτοκίνητο λιμουζίνα Mercedes και ένα σπορτ αυτοκίνητο Ferrari. Επίσης δίδει και ένα σπίτι του 1,2 εκατομμυρίων δολαρίων οπουδήποτε στον κόσμο. Και αυτά από την προσπάθεια που θα καταβάλει ο κάθε ένας στην εταιρεία. Άλλος λόγος. Υπάρχει η δυνατότητα φύλαξης του χρυσού σας, εάν θέλετε να αποταμιεύετε, στο ιδιόκτητο θησαυροφυλάκιο της εταιρείας, ασφαλισμένα και εντελώς δωρεάν. Όπως επίσης υπάρχει δυνατότητα επαναγοράς του χρυσού σας από την εταιρεία και άμεση πληρωμή σε μετρητά. Επίσης, εάν συνεργαστούμε και είμαστε συνεργάτες στην εταιρεία, μπορούμε να έχουμε στην κατοχή μας δωρεάν χρυσό από τις προμήθειες που θα κερδίζουμε από τους πελάτες μας ή τους συνεργάτες μας. Δωρεάν χρυσό στην κατοχή μας.
αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο και πολύ κερδοφόρο. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή τεράστια σχέδια και γίνονται τεράστιες συμφωνίες και όχι μόνο με την εταιρεία, με διάφορα μεγάλα brand names επιχειρήσεις, οι οποίες κάνουν αυτή τη στιγμή συμφωνία με τη Karatbars International, ούτως ώστε να δέχονται το χρυσό, τη βίζα σε σχήμα βίζας, χρυσό, σαν τρόπο πληρωμής. Παρακαλώ, αυτό που γίνεται είναι πολύ δύσκολο, αλλά γίνεται αυτή τη στιγμή, όπως και άλλα πολλά που δεν είναι τη στιγμής να τα πούμε. Να μπορεί κάποιος δηλαδή να πάει, λέω τώρα, στο IKEA και να αγοράσει έπιπλα ή οτιδήποτε άλλο με 1 γραμμάριο χρυσού, βγάζοντας χρυσό, πληρώνοντας με χρυσό, και να πάρει και πίσω και ρέστα αν έχει. Πραγματικά είναι εντυπωσιακό. Επίσης η εταιρεία μας πληρώνει με δική της κάρτα, όπου συνεργάζεται φυσικά με τη Mastercard, και η οποία όλες οι πληρωμές, τα commission και οι προμήθειες που παίρνουμε τέλος πάντων μπαίνουν απευθείας στη Mastercard μας κάθε εβδομάδα. Δείτε αυτή τη νέα επιχειρηματική ευκαιρία πάρα πολύ σοβαρά. Ήρθε πραγματικά για να αλλάξει το οικονομικό επιχειρή και το οικονομικό παγκόσμιο σύστημα. Γιατί ο χρυσός είναι το πραγματικό χρήμα. Βλέποντας αυτό το βίντεο, κάτω υπάρχει και ένα link όπου μπορείτε να πατήσετε αυτό το link και να εγγραφείτε εντελώς δωρεάν, χωρίς καμία δέσμευση, μελετώντας τον back office εκ των έσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.